Μεταφερόμαστε και σήμερα στο βουκολικό τοπίο της εκπομπής. Η όμορφη βλάχα μας, η Γκόλφο, κάθεται στην όχθη του ποταμού και περιμένει να δει ποιος θα την επισκεφτεί. Μανά! Στην απέναντι όχθη εμφανίζεται ένας τσαμπουκαλεμένος φουστανελάς που τον αναγνωρίζει αμέσως. Είναι ο Πάμπλο Γκαρσία. Η Γκόλφο δεν το πιστεύει. Μην γελούν τα μάτια μου, μην είναι οπτασία. Εμένα ήρθες για να δεις εσύ, Πάμπλο Γκαρσία? Ο Πάμπλο παίρνει αμέσως το λόγο και εξηγεί στη βλάχα μας γιατί τα έχει πάρει στο κρανίο με όλους αυτούς που τον είχαν βάλει στο στόχαστρο και δεν καταλάβαιναν ότι το ποδόσφαιρο είναι αντρικό άθλημα. Ουρουγουάη γεννήθηκα και όλοι σε αυτή τη χώρα. Οι παίκτες είναι μαχητές, σκέτα δρεπανηφόρα. Ήμουν χαμίνη αλυταράς και έμαθα στην πατρίδα το τάκλινγκ το χαμηλότερο να είναι στην καροτίδα. Στη Μύκονο δεν έμαθα εγώ να βγάζω γούστα. Εγώ δεν γίνομαι αδερφή, αυτοί ας βάλουν φούστα. Και σκέφτηκα όταν μου σπαγε ο Διόγκο τη μασέλα, σαν το Γεωργίου θα είμαι εγώ άμα μου πούνε γέλα. Η Γκόλφο αμέσως δείχνει ότι γουστάρει τον Πάμπλο Γκαρσία και το ρενοπό του στυλ και μπαίνει αμέσως στο νόημα. Μπορεί το γέλιο σου να δω μια-δυο φορές του χρόνου. Μ' αρέσει που είσαι αρσενικό, Πάμπλο μου για σένα λιώνω. Λιουντάρι μοιάζει στην ψυχή, στο βλέμμα είσαι office. Νούμερο 1 σε έχουν πια, στο ΠΑΟΚ το box office. Η Γκόλφο είναι έξαλλη με τους γνωστούς υπηρέτες του κατεστημένου που όταν ο Καρεμπέ έριχνε κουτουλιές το έκαναν γαργάρα. Οι Αθηναίοι καθαροί σε λένε κουλουπέδι, οι ίδιοι που έκαναν δουλειές μη φρέμ και βατουπέδι. Όταν στον Διόγκο έριξες εκείνο εκεί του χάδι, στον ΠΑΟΚ σε βαφτίσανε το νέο Λεοντιάδη. Και στην καρδιά του ΠΑΟΚτσί για πάντα με λουκέτο το όνομά σου κλείδωσες με εκείνο το μπουκέτο. Δεν ήταν μόνο μια μπουνιά συμπαίκτη ψιλουμένου, μα ήταν χτύπημα γρουθιά για το κατεστημένο. Και φυσικά ενόχλησε τους φλόρους της παράγκας, γι' αυτό ρε Πάμπλο γράφτηκες στην ιστορία σαν μάγκας. Μ' όσους του παίζουν ηθικοί έχω τρελή τσαντίλα. Τώρα θυμήθηκαν και κλαίν ουσάν τον Μπιλ Καΐλα. Μαγκές να κάνει νόμισε ο Διέγκο ότι τον παίρνει, μα ο Γκαρσία έμαθε ότι γαμπίπ και δέρνει. Ποτέ δεν θα σου τέριαζε τσατσά, βαλσάκι, ρούμπα. Μόνο βαρίζε η μπέκικο θα χόρευε στην τούμπα. Ο Παοκτσής βαρέθηκε τα ίδια και τα ίδια, μα τώρα βρέθηκες εσύ που έχεις βαριά. Άντερα θέλω να πω, αλλά μ' αρέσει ο τρόπος που σκέφτεστε. Ο Γκαρσία ανοίγει την καρδιά του στην όμορφη βλάχα. Στον ΠΑΟΚ ήρθα αδιάφορα, ψυχρά, χωρίς πρεμούρα. Μα τώρα έχω πορωθεί, τρώω τρελή καψούρα. Με το κεφάλι μου ψηλά θα βλέπω την κερκίδα. Τέτοιο πάλμο, τέτοια φωνή ποτέ ξανά δεν είδα. Ο Γκαρσία λίγο πριν φύγει δείχνει στην Γκόλφο ότι πλέον έχει γίνει ένα με τον οπαδό του ΠΑΟΚ. Πια είμαι ένας από αυτούς, ένα Παόκι Αλάνας, κι όποιος αυτό το υποτιμά θα γίνεται της του Παοκτσί το όνειρο. Τις νύχτες με στη χιόνι δεν θα ησυχάσω αν δεν δω στην τούμπα το σεντόνι.